κοιτούσαν και ένα ουρανό γεμάτα όνειρα και είδαν ένα παράξενο αντικείμενο να πλησιάζει. Μπροστά αριστερά. Γεια σας, είμαι ο Ρομποτάκης, ένα μικρό ρομπότ από το μέλλον. Θέλετε να έρθετε μαζί μου σε μια αποστολή στον Άρη? Τι ωραία ιδέα, θέλω να δούμε τον Άρη. Θα είναι μια μεγάλη πελεπέτεια. Πάμε να μπλούμε το διαστημόπλοιο. Δεξιά, μπροστά, μπροστά. 3, 2, 1, εντόξευση! Αριστερά, μπροστά, μπροστά, αριστερά. Κοιτάξτε, έχει μεγάλα βουνά, μεγάλες κοιλάδες και το έδαφος είναι κόκκινο. Δεξιά, μπροστά, μπροστά. Εδώ οι επιστήμονες ψάχνουν νερό στο πάγο, διότι χωρίς νερό δεν μπορούμε να ζήσουμε. Δεξιά, μπροστά, μπροστά. Λίγο πιο πέρα είδαν έναν γυάλινο θόλο γεμάτο φυτά. Εδώ καλλιεργούμε φρούτα και λαχανικά. Θα έχουμε φρέσκο φαγητό. Τι νόστιμα μήλα που θα έχουμε. Τι νόστιμες ντομάτες. Δεξιά, μπροστά, δεξιά. Τι είναι αυτό το μεταλλικό σπίτι που μοιάζει σαν ιγκλού? Είναι ένα σπίτι που μας προστατεύει από το κρύο και τις καταιγίδες σκόνης. Χωρίς αυτό δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε εδώ, γιατί την ημέρα κάνει πολύ ζέστη και το βράδυ πολύ κρύο. Αριστερά, μπροστά, αριστερά. Σε κάθε κατασκευή υπάρχουν ηλιακά πάνελ που δίνουν ενέργεια στο σταθμό. Έτσι έχουμε και φως και ζέστη και μπορούμε να φορτίσουμε τα μηχανήματα. Ξαφνικά ένας δυνατός άνεμος σήκωσε σκόνη. Δεξιά, μπροστά, αριστερά. Δεν βλέπω καλά. Τι σκόνη είναι αυτή? Μην ανησυχείτε, δεν πάθουμε κακό. Έχουμε ειδικά κράνη και ειδικές στολές. Δεξιά, μπροστά, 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 δεξιά. Παιδιά, κοιτάξτε, ένα εργαστήριο με ρομπότ. Τι κάνουν αυτά τα ρομπότ? Χτίζουν σπίτια, ψάχνουν διάφορα υλικά και μας βοηθούν. Δηλαδή μπορούν να ξάψουν άλλα σπίτια εδώ. Ακριβώς, έτσι μπορούμε να ζήσουμε όλοι μαζί στον Άρη. Μα είναι τόσο πατικικός. Ο Άρης από εκεί. Μπορούμε να ζήσουμε εδώ. Με εφευρές και φαντασία και συνεργασία, ναι. Πριν φύγουν τα παιδιά, άφησαν μια σημαία με μια καρδιά για να θυμίζει πως πέρασαν από εδώ και πως μια μέρα ίσως οι άνθρωποι ζήσουν στον Άρη. Ήρθε η ώρα όμως τώρα να φύγουμε. Μπείτε στο ειδικό όχημα που χρησιμοποιούμε στον Άρη και πάμε στο διαστημόπλοιο. Όλοι μπήκαν ξανά μέσα στο πύραυλο και γύρισαν πίσω στη γη με μια απίστευτη εμπειρία να θυμούνται.